Ένα απλό ημιμόνιμο παίρνει πάνω από μία ώρα. Είναι σίγουρα αναλόγως στην τεχνική που κάνει κάθε τεχνήτρια. Αλλά παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο τα υλικά και τα εργαλεία μας. Δηλαδή, όταν έχεις τα σωστά εργαλεία για την κάθε τεχνική, θα σου μιλήσω για όλες τις τεχνικές, τα σωστά εργαλεία, τα σωστά χρώματα που έχουν σωστή απόδοση και όλα αυτά, σίγουρα το κάνεις πολύ πιο γρήγορα. Δεν θα σου πω λιγότερο από μία ώρα, γιατί εκεί παίζει ρόλο η εμπειρία. Έτσι, θα σου πω όμως ότι με τα σωστά υλικά και εργαλεία μπορείς να κερδίσεις πάρα πολύ χρόνο. Σίγουρα παίζει ρόλο σε όλα αυτά και η απόδοση που έχει το κάθε χρώμα. Και γι' αυτό το λόγο σου είχα πει ότι ετοιμάζω κάτι δικό μου. Βασικά δεν το ετοιμάζω, είναι έτοιμο. Έχω βάλει πολύ μεράκι πάνω σε αυτό το κομμάτι. Γνωρίζω αυτό που μας δυσκόλευε τόσα χρόνια και κοίταξα να το φτιάξω όλο. Δηλαδή, μέχρι και το πινέλο που θα βάψεις από ένα μπουκαλάκι, μέχρι και αυτό που μπορεί κάποιος να μην δώσει βάση, σαν τεχνητρίες δίνουμε βάση. Λοιπόν, άρα κοιτάμε σωστό πινέλο, σωστή απόδοση χρώματος και σίγουρα το μέγεθος από το πινέλο. Κάνε μας follow στο Johanna Luxury για να δεις την εξέλιξη στο καινούργιο μου παιδάκι.